Ψάχνεις για ένα καθημερινό μακιγιάζ, ένα μακιγιάζ που θα κάνεις για να πας στη δουλειά σου. Ένα μακιγιάζ όμως που δεν θα είναι άτονο απαραίτητα, θα έχει έτσι αυτό το κάτι της του. Αν ψάχνεις για κάτι τέτοιο, είσαι στο σωστό μέρος, γιατί σήμερα θα σου δείξω το μακιγιάζ που κάνω εγώ καθημερινά για να πάω στη δουλειά μου, το οποίο θα έχει έτσι και λίγο το κάτι της του. Εσύ αποφασίζεις αν θέλεις να το αφήσεις στο επίπεδο το πιο απλό, αν αυτό είναι το στυλ σου, ή αν θέλεις να το προχωρήσεις έτσι και να του δώσεις αυτό το παραπάνω ουμφ. Χάγια, είμαι η Άρτζη από την όμορφη Σκωτία και σε καλωσορίζω στο κανάλι μου. Εκτιμώ πολύ το ότι είσαι εδώ. Λοιπόν, πιάσε τσαγάκι, καφεδάκι, ό,τι πίνεις και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, έχω κάνει το skincare μου, έχω βάλει το αγαπημένο μου αντιλιακό primer της CanMake, το Mermaid το 01. Θέλω να εξηγήσω ότι εγώ δεν χρησιμοποιώ τεχνικές, το make-up μου είναι ό,τι έχω μάθει μέσα στα χρόνια και ξεκινάω βάζοντας τη βάση μου, η οποία αυτή τη στιγμή είναι της Secret Key, η BB Cream. Θα δεις ότι δεν είναι ακριβώς BB, είναι make-up κανονικό. Έχει καταργηθεί δυστυχώς, αλλά όσο το έχω ακόμα θα το χρησιμοποιώ. Σου έχω εναλλακτική, θα στη γράψω στα σχόλια, που έχει έτσι παρόμοια υφή. Ευτυχώς κατάφερα και βρήκα αντικατάσταση. Λοιπόν, βάζω με το χέρι αυτή την ποσότητα. Καλά, θα δούμε αν θέλω να προσθέσω κι άλλο, μη σ' ανησυχεί. Με το χέρι απλώνω, έτσι με βολεύει εμένα. Λοιπόν, είναι, παιδιά, εντάξει, make-up, δεν το λες BB αυτό, αυτό είναι καλυπτικό. Έχει φουντώσει και η ροζάκια εδώ, έτσι, η κληρονομιά που μας άφησε αυτή η έξαρση της ακμής που είχα πριν κάποια χρόνια. Έχει φουντώσει και πρέπει να την καλύψουμε. Παίρνω το σφουγγαράκι μου, το ψεκάζω, το βρέχω για να κάνει ωραίο blend στη βάση. Το βρέχω με την mist της APLB. Θα την βάλω, όλα τα προϊόντα θα είναι στην περιγραφή. Η mist της APLB περιέχει σεραμάιτσι, αλουρονικό και πανθενόλ. Είναι πάρα πολύ καλή. Την προτιμώ από το να βρέξω το σφουγγαράκι με ένα σκέτο νερό. Λοιπόν, αυτή είναι η βάση. Συγγνώμη αν φεύγω από την κάμερα, πάω πιο κοντά στον καθρέφτη, γιατί είμαι και μείωπας. Τι να κάνω. Θα χρησιμοποιήσω τον καθρέφτη χειρός. Καλύτερα νομίζω θα δουλέψει έτσι. Για πάμε εδώ. Λοιπόν, είναι το πρώτο βίντεο που κάνουμε make-up. Ελπίζω να σας αρέσει. Εγώ δεν θα δείξω, παιδιά, τίποτα εξτραβαγκάνζες. Θα σας δείξω ακριβώς την πραγματικότητά μου. Τι κάνω εγώ κάθε μέρα, έτσι. Τώρα, αν αυτό ταιριάζει στο στυλ το δικό σας, θα ήταν ευχής έργων. Αν όχι, ίσως να πάρεις μικρές ιδέες ή κάποιο προϊόν που σου άρεσε. Ελπίζω, εν πάση περιπτώσει, να πάρεις κάτι από αυτό το βίντεο. Τόσο είναι ο σκοπός που το κάνω και το μοιράζομαι μαζί σου. Λοιπόν, καλύφθηκε ροζάκια, πώς το βλέπουμε. Βάλουμε λίγο ακόμα. Έλα να βάλουμε λίγο ακόμα. Έτσι είναι, παιδιά, βλέποντας και κάνοντας. Τι να κάνουμε. Εδώ. Στο concealer θα πάμε μετά. Πάμε να βάλουμε και λιγάκι στο μέτωπο. Εδώ. Όμορφα. Με τα χέρια πρώτα. Και βάζω και λίγο κάτω από τα φρύδια, γιατί όχι. Ψεκάζω ξανά. Και κάνω ό,τι έκανα και στο υπόλοιπο πρόσωπο. Απαλές ταμποναριστές κινήσεις, όχι, δεν πατάμε πάρα πολύ. Για να πάρω το καθρέφτη μου του χειρός. Καλύτερα, ναι.
να δούμε τι μακιγιάζ θα κάνουμε σήμερα. Κάθε μέρα είναι όπως μου ήρθε. Ότι χρωματική παλέτα έχουμε όρεξη εκείνη την ώρα. Με ό,τι έχει μείνει στο σφουγγαράκι μου, πάω και συνεχίζω στο λαιμό. Δεν θέλω να κάνω έντονα πράγματα στο λαιμό, γιατί όσο μεγαλώνεις και όσο πιο πολύ ασχολείσαι με το λαιμό, τόσο πιο μεγάλης ηλικίας φαίνεται. Έτσι μου φαίνεται εμένα. Δεν ξέρω, για πείτε μου και εσείς στα σχόλια. Εσείς έτσι, οι κοπέλες άνω των 40, όπως είμαι εγώ. Μετά θα πάω με το πινέλο μου το πυκνό. Αυτό εδώ είναι της Eco. Καλά, θα τα βάλω όλα στην περιγραφή. Λοιπόν, και κάνω έτσι για να φύγει η βάση από τα φρύδια. Και μετά πάω και κάνω έτσι ένα ωραίο blend εδώ και στις ρίζες των μαλλιών. Εδώ. Και ό,τι έχει μείνει στο πινέλο μου, συνεχίζω και στο λαιμό. Έτσι απλά για να γίνει το transition λίγο πιο ομαλό, μωρέ, όχι για να πεις ότι έκανες make-up στο λαιμό. Τώρα θα πάω εκτός κάμερας να κάνω τα φρύδια, παιδιά, γιατί δεν θέλω να τραβήξει το βίντεο 1 ώρα και βάλε. Θα πάω λοιπόν να κάνω τα φρύδια μου και επιστρέφω. Επέστρεψα. Τι μαύρα φρύδια που έκανε αυτή, ρε παιδιά. Παιδιά, εντάξει, έχω βάλει μόνο το make-up, μόνο τη βάση. Λογικό είναι, με κάτασπρι αυτή τη στιγμή. Εμπιστεύσου τη διαδικασία, θα δέσει το συνολάκι, θα το δεις. Θα ξεκινήσω με μία αγαπημένη μπέζ σκιά, πάρα πολύ χρήσιμη. Είναι αυτό το μπεζάκι. Βλέπεις ότι είναι αγαπημένη. Όταν βλέπεις μεταλλικό στο κέντρο, είναι αγαπημένη. Τώρα που με βλέπω στην κάμερα, τα φρύδια δεν είναι αδερφές σήμερα, είναι ξαδέρφες. Δεν πειράζει, δεν βαριέσαι. Δεν έγινε κάτι. Δεν θα αγχωθούμε για ένα make-up. Λοιπόν, θέλω να διευκρινίσω ότι τα περισσότερα από τα προϊόντα που χρησιμοποιώ στο make-up μου είναι κορεάτικα. Τα περισσότερα. Γιατί με έχει βολέψει οι υφές τους, κάνουν έτσι ωραίο blend, ένα αυτό, και δύο, η διάρκεια τους, αλλά κυρίως με έχει βολέψει το γεγονός ότι μπορείς να τα προσθέτεις λίγο-λίγο χωρίς να φοβάσαι μην το παρακάνεις. Είναι πολύ δύσκολο να το παρακάνεις με τα κορεάτικα. Θα δεις τι εννοώ. Βέβαια, εντάξει, υπάρχουν και δυτικά προϊόντα στη ρουτίνα μου, θα τα δεις. Ξεκινάω με αυτό. Τώρα θα με πεις παλιωμοδίτησα. Ναι, είμαι η παλιωμοδίτησα, ναι. Είμαι αυτή που χρησιμοποιεί τα σφουγγαράκια για να βάλει τη σκιά. Ναι, παιδιά, δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω πινέλο. Για τη σκιά τουλάχιστον, έτσι, δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω πινέλο. Η μόνη περίπτωση μάλλον που το χρησιμοποιώ είναι όταν κάνω το blend της σκιάς στην άκρη του ματιού. Οπότε συγχωρέστε με, παλιωμοδίτησα μεγαλοκοπέλα. Εντάξει, συγγνώμη. Θα χρησιμοποιήσω τον καθρεφτάκο μου εγώ τον χειρός, για να μπορείς να βλέπεις και εσύ λιγάκι. Κάτσε να πιάσω και τη σκιά. Αυτή τη σκιά τη βάζω μόνο και μόνο έτσι για να μην γυαλίζει το δέρμα κάτω από τα φρύδια. Γυαλίζει που γυαλίζει στα καραφλά σημεία που δεν το γλιτώνεις, είτε το βάψεις με μολύβι, είτε με μαρκαδοράκι, είτε με κερί, με οτιδήποτε. Δεν το γλιτώνεις αυτό. Είναι πώς θα γυρίσεις το κεφάλι, πώς θα πέσει το φως. Κάποιες φορές, παιδιά, γυαλίζει το κενό στο φρύδι. Λοιπόν, αυτό έτσι απλά για να μην γυαλίζει λίγο, ας βάλουμε και από εδώ. Και μας βοηθάει και στο blend αυτή η σκιά που θα βάλουμε μετά. Εδώ. Όμορφα, πολύ όμορφα. Αυτή είναι η μπέζη σκιούλα. Μετά θα πάω με τη σκιά στο κινητό βλέφαρο και θα διαλέξω μία προπολεμική, η οποία πωλείται ακόμα παρεπιπτόντως, προπολεμική παλέτα της W7. Δες εδώ πως έχει γίνει. Δες εδώ, σκουριά έχει πιάσει. Είναι η Beat It, όπως βλέπεις. Και θα χρησιμοποιήσω, λέω, αυτό εδώ. Είναι από τα αγαπημένα μου. Γιατί είναι, εγώ το λέω, πεθαμένο ροζ. Είναι έτσι σαν αποξηραμένο τριαντάφυλλο, έτσι ένα πράγμα. Έχει και λίγο τόφι μέσα. Είναι πάρα πολύ όμορφο.
Θα πάω με το πινελάκι, με το σφουγγαράκι μου φυσικά, αλίμονο. Και θα πάρω λιγάκι, κάτσα βάλω και το καθρέφτη μου εδώ, έτσι. Και θα βάλω σε όλο το κινητό βλέφαρο, με το σφουγγαράκι, εγώ προσωπικά παίρνω όση ποσότητα χρειάζομαι. Και θα εφιστήσω λίγο την προσοχή στο κέντρο για να δώσουμε μία όμορφη λάμψη. Εδώ. Όμορφα. Πάμε να βάλουμε και στο άλλο. Αχ, ελπίζω να μην τραβήξει πολύ μεγάλο το βίντεο, παιδιά. Έκανα άλλη μία απόπειρα και μου βγήκε τόσο μεγάλο. Δεν θέλω να σας κουράσω. Έλα, θα τα καταφέρουμε σε αυτό. Λοιπόν, αυτή είναι η σκιούλα μας. Και θα τη συνδυάσουμε με μία πιο σκούρα. Από την W7 πάλι, μία μικρή παλέτα. Είναι η παλέτα Sweet Coco. Και λέω να βάλουμε αυτό εδώ. Τι λες? Πάμε να το δούμε. Θα σου φανεί λίγο σκληρό στην αρχή, αλλά θα το σβήσουμε με άλλη πιο ανοιχτόχρωμη σκιά και θα κάνουμε και blend φυσικά. Λοιπόν, πάω και βάζω στη βάση από το κόκαλό μου. Εγώ έχω πολύ έτσι βαθουλωτά μάτια. Στα αγγλικά λέγονται hooded eyes. Δυστυχώς έχω πάρει αυτό το χαρακτηριστικό από τους γονείς. Μαζί με την όμορφη μητούλα του μπαμπά. Λοιπόν, έχω λοιπόν τα hooded eyes και προσπαθώ τα μακιγιάζ που κάνω να μην το κάνουν ακόμα πιο έντονο αυτό. Προσπαθώ να ανοίξω λίγο το μάτι, να το τραβήξω προς τα έξω, προς τα πάνω, όχι προς τα κάτω. Δεν θέλουμε τίποτα να είναι προς τα κάτω στο πρόσωπο, ειδικά μετά τα 40. Λοιπόν, και βάζουμε λίγο όπως να είναι, μη σ' ανησυχεί. Μη σ' ανησυχεί καθόλου το πώς θα το βάλεις. Και μετά θα πάω με άλλη απόχρωση της χόλικα. Αυτές οι μονές σκιές είναι τόσο βολικές και έχει τόσο μεγάλη ποικιλία σε χρώματα που πάντα καταλήγω να παίρνω και από μία όταν κάνω παραγγελίες για skincare. Αυτή είναι το νούμερο 15 Falling. Αυτή δεν είναι? Ναι. Είναι αυτό εδώ. Λίγο πιο ανοιχτόχρωμο και πάω με το ίδιο σφουγγαράκι και σβήνω λίγο το τελείωμα εδώ. Απλά να δώσω λίγο ζέστη θέλω στο χρώμα, γιατί είχε απόχρωση που γκριζάρει και εγώ θέλω απόχρωση που να ζεσταίνει, θερμή απόχρωση. Δες το λιγάκι και από κοντά. Θα βάλω λίγο ακόμα τη σκούρα στη βάση, αν και εδώ θα πέσει μολυβάκι, μη σ' ανησυχεί καθόλου. Και θα πάω μετά με το αγαπημένο μου πινελάκι της Revolution, το διαγώνιο blending, shadow blending πινέλο, και θα πάω στο κόκαλο ακριβώς και θα κάνω αυτή την κίνηση. Δες τον αντίχειρά μου λίγο πώς κινείται, έτσι, είναι κυκλική η κίνηση. Εδώ, για να κάνουμε το blend το όμορφο. Και μετά μπορείς να πας και έτσι και να το τραβήξεις προς τα έξω. Εδώ. Και λίγο, ελαφρά, εδώ. Απλά για να δέσει. Λοιπόν, στο άλλο μάτι νομίζω θα το δεις καλύτερα, γιατί είναι από αυτή την πλευρά της κάμερας. Τι είχα βάλει? Ναι, είχα βάλει από τη Sweet Coco. Είχα βάλει το σκούρο το χρωματάκι. Για να δούμε πώς θα το κάνουμε εδώ. Θα τα κάνουμε ίδια τα μάτια ή είναι πάντα έτσι ένα μικρό ρίσκο το παίρνεις όταν κάνεις ένα μακιγιάζ? Για να δούμε. Είπαμε, δεν μας αγχώνει ιδιαίτερα ο τρόπος που θα το βάλουμε, τη σκιά αυτή. Γιατί θα βάλουμε κι άλλη από πάνω πιο ανοιχτόχρωμη και θα κάνουμε και ένα blend. Κάπου στο όριο του κόκαλου και λίγο παραπάνω. Και λίγο. Και το σκούρο στη βάση. Εδώ. Όμορφα. Για να δω και στον άλλο τον καθρέφτη. Ναι, θέλω λίγο πιο ψηλά. Εδώ. Λίγο πιο ψηλά. Έχω μωρέ τον καλό το φωτισμό στον καθρέφτη, τον Hollywood εδώ. Και λίγο στην ακρούλα μας. Εδώ. Ωραία.
Και τώρα θα πάμε με τη σκιούλα της χόλικα χόλικα. Εδώ είμαστε. Για να κάνουμε το ωραίο το blend. Εδώ. Να δώσουμε το ζεστό, τη ζεστασιά που είπαμε. Έτσι. Και με το blend το πινελάκι της Revolution κάνουμε την κυκλική κίνηση επάνω ακριβώς στο κόκαλο. Ημικυκλική μάλλον. Εδώ. Και σβήνουμε προς τα έξω. Αυτά, παιδιά, δεν είναι τίποτα τεχνικές, έτσι. Αυτά είναι πράγματα που έχω μάθει εγώ ανά τα χρόνια. Είναι πολλά τα χρόνια που κάνω μακιγιάζ, αλλά περνώντας τα χρόνια μαθαίνεις και τι σε βολεύει, τι σου αρέσει, τι λειτουργεί στο δικό σου πρόσωπο και τι όχι, έτσι. Δεν είναι απαραίτητο να έχεις σπουδάσει κάτι για να το κάνεις έτσι με έναν ωραίο τρόπο. Παίρνω τη σκούρα της σκιά από τη Sweet Coco της W7 για να βοηθήσω τα σημεία που θα βάλω το μολύβι. Από εδώ έρχεται πολύ φως. Δεν θέλω να νομίζω ότι έχω βάψει το ένα μάτι περισσότερο. Από εδώ έρχεται πολύ φως. Θα προσπαθήσω, εάν έχουμε φως μέχρι το τέλος του βίντεο, εννοώ φυσικό φως, θα προσπαθήσω να πάω στο παράθυρο, έτσι, για να δεις αν φας και τα δύο. Αλλά αν δεν έχουμε φως, παιδιά, λοιπόν, δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Θα προσπαθήσω να βρω έναν τρόπο πάντως. Και μετά θα πάω με το όμορφο, το κορεάτικο, το μολύβι μου, το αγαπημένο, της Clio. Extreme Gel Espresso, είναι το νούμερο 4, Grey Brown. Είναι ένα μαλακό μηχανικό μολύβι, το οποίο με έχει βολέψει τόσο πολύ. Θα προσπαθήσω να μην φύγω από το πλάνο. Πάω στη ρίζα, εκεί που ξεκινάει το κόκαλό μου και λίγο προς τα ψηλά, να σου πω την αλήθεια. Μη σε πειράζει πως θα το βάλεις, μη σε νοιάζει, γιατί θα το σβήσεις. Εδώ. Και λίγο στις ρίζες από τις βλεφαρίδες, λίγο, ίσα ίσα, για να το δέσω με το υπόλοιπο μάτι. Πάω να κάνω το ίδιο και από εδώ. Επίσης, έχω παρατηρήσει ότι είναι διαφορετικό το σχήμα στα μάτια μου, ελαφρώς φυσικά, δεν είναι ορατό, αλλά εγώ το βλέπω όταν πάω να κάνω το μακιγιάζ μου. Μπορείς να το αφήσεις εδώ, αυτό. Μπορείς να το αφήσεις έτσι, αν σου αρέσει τόσο έντονο. Εγώ θέλω να το σβήσω λιγάκι, να το θολώσω, να το μαλακώσω. Γιατί είναι για μακιγιάζ ημέρας. Αν ήταν για βράδυ, ναι, θα το κράτω, δεν έχω θέμα. Αλλά ανάλογα το στυλ, φυσικά. Μετά λοιπόν πάω εδώ και σβήνω το πάνω του μέρος. Πάω με το πινέλο γόμα, έτσι, το μαλακό, το πινέλο γόμα. Και σβήνω το πάνω του μέρος για να κάνω ένα wing. Και από εδώ σβήνω το πάνω μέρος. Νομίζω πως έβαλα λίγο λιγότερο από τη δεξιά, αν και ίσως να ξεγελάει το φως. Φαντάζεσαι να καταλήξω κλόουν από τη δεξιά. Εδώ. Και σβήνουμε το πάνω μέρος. Και μετά θα πάω με το αγαπημένο μου μπέζ μολύβι της Essence. Είναι για το εσωτερικό του ματιού. Κάτσε να βάλω το καθρεφτάκι μου. Εδώ, πολύ καλύτερα. Βγάλουμε και κανένα μάτι. Όταν βγαίνει απ' έξω στη ρίζα της βλεφαρίδας το μπέζ μολύβι, είναι τόσο εκνευριστικό, γιατί δεν φεύγει εύκολα και σου αλλάζει το σχήμα στο μάτι. Προσοχή, τι να το κάνω. Λοιπόν, αφού έβαλα και το μολυβάκι αυτό, τώρα θα πάω σε concealer να καθαρίσω λιγάκι από κάτω, ό,τι έτσι έχει πέσει από τις σκιές. Και τώρα θα πάω σε concealer, το οποίο εγώ κάνω συνδυασμό δύο concealer. Έχω το concealer της SAEM, κορεάτικο και αυτό, το νούμερο 1,25. Άντε, ας βάλουμε το 1,5. Άντε, ας το βάλουμε. Λοιπόν, είναι αυτό το κονσιλεράκι. Εδώ. Και βάζω ένα τάκ και ένα τάκ, άντε δύο.
Και μετά το αναμειγνύω με το αγαπημένο μου concealer serum της NYX στο χρώμα Light, το οποίο μου αρέσει να το βάζω στο δαχτυλάκι, έτσι εδώ, και να κάνω αυτό για να το κάνω blend μαζί με το άλλο το concealer που έβαλα, τη Shine, εδώ. Τώρα υποτίθεται ότι πάντα προσπαθώ να μην ανέβει μέχρι τέρμα πάνω στις ρίζες και μικρύνω κι άλλο τα μάτια μου, αλλά πάντα μου ξεφεύγει και το φτιάχνω με το μολύβι, εντάξει, δεν βαριέσαι. Λοιπόν, πολύ καλύτερα, που ήμασταν άσπρες με ένα μαύρο εδώ. Λοιπόν, πολύ με βλέπω σήμερα. Θα πάω με το σφουγγαράκι μου πάλι και θα το βρέξω με την mist της APLB και θα πάω να κάνω έτσι ένα ωραίο blend και μετά για τις λεπτομέρειες θα βάλω το όμορφό μου το σφουγγαράκι του δακτύλου, τη γλυκούλη, και θα πάω εδώ για να κάνουμε έτσι ένα πιο όμορφο blend. Πολύ ωραία. Και τώρα αφού έβαλα το concealer θα πάρω το πινελάκι μου και θα τραβήξω όσο πάει τη σκιά που έχω βάλει. Πώς μας φαίνεται μέχρι στιγμής? Καλό, έχει και συνέχεια. Μετά θα ξαναβρέξω το σφουγγαράκι μου για να ξαναπατήσω το μέτωπο, το οποίο έτσι ενδεχομένως να έχει μπει make-up μέσα στις οριζόντιες γραμμές του μετώπου. Παιδιά, ναι, εντάξει, έχουμε ρητίδες, 43 χρονών. Απλά προσπαθούμε να τις κάνουμε να φαίνονται λίγο πιο smooth, λιγότερο έντονες. Ωραία. Δεν προσπαθούμε τώρα να τις εξαφανίσουμε, μακάρι να μπορούσαμε. Εννοώ χωρίς επέμβαση. Και αφού κάνω αυτό, μετά θα πάω με την τελειωμένη, το τονίζω, θα καταλάβεις γιατί, με την τελειωμένη True Match πούδρα της L'Oreal και με το δικό της το σφουγγαράκι. Τη θέλω τελειωμένη για να πάω στην άκρη εδώ και να πάρω και να βάλω στο περίγραμμα του φρυδιού μου για να μην γυαλίζει. Παίρνω κι άλλο το πλάι εκεί, γιατί τόσο κοντά στο φρύδι μόνο αυτό μπορώ να κάνω, γιατί μετά θα χαλάσω το φρύδι. Ας βάλουμε και λίγο και στη ρητίδα την 11, γιατί θέλει και αυτή την κάλυψή της, τι να κάνουμε. Κάτσε να μαζεύω και λίγο πράγματα, εδώ έχω φτιάξει ένα χαμό ωραίο. Τώρα θα πάω να βάλω πούδρα, χύμα πούδρα. Εγώ χρησιμοποιώ τώρα προς το παρόν, γιατί δεν πρόκειται να την ξαναβρω, έχει καταργηθεί, τη Kimchi, είναι αμερικάνικη εταιρεία, αλλά μπορείς να βάλεις όποια χύμα πούδρα σε βολεύει εσένα, έτσι. Δεν νομίζω ότι παίζει ιδιαίτερο ρόλο. Λοιπόν, θα βάλω λίγο στο καπακάκι. Έχει πολύ ωραίο σφουγγαράκι αυτή. Δες πόσο ωραίο. Πομ. Λοιπόν, θα βάλω, εντάξει, μου πέσει και πολύ, μη σου πω. Θα βάλω, αφού κάνω ξανά με το σφουγγαράκι μου λιγάκι, τακ, έτσι. Και θα πάω να βάλω κάτω από τα μάτια. Έτσι. Εδώ. Και ό,τι έχει μείνει, πραγματικά ό,τι έχει μείνει, θα βάλω στο υπόλοιπο πρόσωπο και θα την αφήσω κάτω από τα μάτια εκεί, έτσι να δέσει λιγάκι με το concealer, και θα πάω με την πούδρα της True Match, της L'Oreal, την True Match. Μου τελειώνει, παιδιά, η άλλη. Έχω φτάσει εδώ και δεν με βολεύει και ανοίγουμε καινούργια μαζί σήμερα. Είναι το χρώμα 4νι, beige, natural beige, και θα πάρω το μεγάλο μου το πινέλο, θα πάρω έτσι, πόλικη, ωραία, και θα βάλω σε όλο το υπόλοιπο πρόσωπο.
βάλω το τσάι στην άκρη, γιατί θα πίνω υπολείμματα πούδρας σε λίγο. Συγγνώμη, πρέπει να κοιτάξω κοντά για να δω πόσο έβαλα. Βάζουμε σε όλο το πρόσωπο. Παίρνουμε μπόλικη, δεν φοβόμαστε, έτσι, γιατί είναι πολύ λεπτή κόκκι σκόνης η συγκεκριμένη, γι' αυτό μου αρέσει. Τη χρησιμοποιώ πάρα πολλά χρόνια, έχω πάρει άπειρες από αυτήν. Για να δούμε. Βάλαμε αρκετή. Νομίζω βάλαμε αρκετή. Και θα πάω να βάλω και λίγο στο λαιμό. Εδώ. Όμορφα. Και μετά θα βάλω κοντούρ σε μορφή πούδρας. Δεν μου αρέσουνε, δεν με βολεύουνε παιδιά τα sticks και τα λοιπά που βάζουνε. Δεν μου αρέσει η μίξη πούδρας με stick, οι υφές. Θέλω να παραμένω σε μία υφή. Η υφή για μένα είναι η υφή της πούδρας. Για μένα, προσωπικά. Λοιπόν, το κοντούρ μου είναι μικρό λευκομετουργό, είναι κορεάτικο, της Misha, smoked hazel. Παραμένω στο κορεάτικο κοντούρ, γιατί δεν φοβάμαι μη το παρακάνω. Είναι απαλά. Είναι απαλά και κάνουν ωραίο blend. Είναι τόσο δύσκολο να το παρακάνεις. Νομίζω μόνο άμα πάρεις τη λάθος απόχρωση μπορείς να το παρακάνεις με κορεάτικο κοντούρ ή και με ρούζ κορεάτικο. Λοιπόν, παίρνω κάμποσο και βάζω στις ρίζες των μαλλιών μου με έμφαση στα πλαϊνά για να μικρύνουμε λίγο το μέτωπο και να κατευθύνουμε το φως στο κέντρο. Βλέπεις τι ωραία που ζεσταίνει. Είναι τόσο όσο τα κορεάτικα. Γι' αυτό μου αρέσουνε. Τόσο όσο, βρε παιδί μου. Και όταν θα μπει και το highlighter, να δεις πόσο ωραία θα δέσει. Γιατί είναι επίσης ελαφρύ. Και βάζω και λίγο να διαγράψω το σαγόνι. Και έτσι λίγο να το δέσουμε στο πλάι. Αυτά τα προϊόντα θεωρώ ότι είναι για ανθρώπους που είτε βιάζονται να κάνουν το make-up τους και δεν τους παίρνει να κάνουν λάθη και διορθώσεις, είτε δεν το έχουν ρε παιδί μου, δεν έχουν το χέρι για make-up. Τι να σου πω, νομίζω ότι βοηθάνε πολύ, γιατί είναι δύσκολο να κάνεις λάθη με αυτό. Αυτό είναι, το άνοιξα καινούριο, δες το παλιό, δες εδώ, είναι καθημερινό προϊόν. Για να δω πώς φαίνεται στην κάμερα. Να βάλουμε λίγο παραπάνω εδώ. Λίγο πιο μέσα να το φέρουμε. Είπαμε, βλέποντας και κάνοντας. Και μετά θα πάρω το κοντούρ, ένα διαφορετικό κοντούρ, επίσης κορεάτικο, που είναι για μύτη. Έχει 3 αποχρώσεις μέσα. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Γιατί κάνει αρκετή σκίαση το άλλο για μύτη. Εγώ θέλω έτσι λίγο πιο ελαφριά, επειδή φοράω και γυαλιά. Δεν θέλω έτσι να είναι πολύ φασαρία εδώ, έτσι έντονο. Αυτό είναι της Too Cool for School, η σειρά Art Class, Nose Shading. Και πάω και παίρνω, μην το φοβάσαι, πάρω όσο θες. Με το ίδιο πινέλο, δεν με πειράζει. Και πάω και κάνω αυτό. Στη μυτούλα, τη γαλλική όπως είπαμε, έτσι. Εδώ. Έτσι, μήπως και την κάνει να φαίνεται λιγάκι μικρότερη. Και κάτω, γιατί είναι πολύ μακριά η μύτη, και μήπως την κοντίνουμε λιγάκι. Παιδιά, δεν θέλω να νομίζετε ότι μειώνω τον εαυτό μου, ότι δεν μου αρέσω. Αχ, τα μάτια μου είναι μικρά, αχ, η μύτη μου είναι μεγάλη. Αχ, αυτό, αχ, το άλλο, αχ, δεν έχω φρύδια. Απλά αναγνωρίζω, είμαι αντικειμενική με τον εαυτό μου. Αναγνωρίζω ποια χαρακτηριστικά, έτσι, κατά τη δικιά μου άποψη, είναι πιο ωραία και ποια είναι λιγότερο ωραία. Και αυτά που είναι λιγότερο, προσπαθούμε έτσι να τα κάνουμε να enhance, να τα κάνουμε να δείχνουν στα καλύτερά τους. Δεν είναι κάτι, δεν είναι ότι υποτιμώ τον εαυτό μου, έτσι. Αγαπώ τον εαυτό μου, έχω δουλέψει πολλά χρόνια για να φτάσω να αγαπώ τον εαυτό μου. Και το ίδιο θέλω να προσπαθείς κάθε μέρα, και εσύ.